σας. Είστε εταιρεία που δραστηριοποιείστε στον κλάδο της ενέργειας? Είμαστε εδώ για εσάς. Ονομάζομαι Αρετή Μούρκα, είμαι σύμβουλος μεταφοράς τεχνολογίας στο δίκτυο Πράξη, συντονιστή του ελληνικού κόμβου του δικτύου Enterprise Europe Network. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? 3 παραδείγματα. Έβρεση χρηματοδότησης για την επιχείρησή σας ανάλογα με τις ανάγκες σας, διείσδυση σε ξένες αγορές που σας ενδιαφέρουν, αλλά και νέες συνεργασίες σε τοπικό και παγκόσμιο επίπεδο. Έχουμε 3.000 συνεργάτες σε πάνω από 60 χώρες σε όλο τον κόσμο. Είμαστε εδώ να υποστηρίξουμε κάθε σας ανάγκη. Επικοινωνήστε μαζί μας.